Και σκάρτα χάρτια, όλα σε πρώτα θα πούνε προπάνω τα σκοτάδια. Το πόσο με κάνει συντήμια λιμάνια, συγκύρω στο πιάσινο, είναι πιο γαμμένος. Και το λόγος, και το μόντο, αστυνός, πράσινο το πράγματα, πέντε πνάσμα, πέντε πολύ γρήγορα. Δεν είναι μόντος για τη συγγνώμη και που είσαι. Όλοι κάμε σαν να μας χαρακόμα, μα πάει βάγες που τα πρόφημα. Εσύ θα φάγες, δεν είναι προμόνας, δεν είσαι μεγάλη. Υπάρχουν να πρασέψουν λίγο με παλιά να βρεθούμε όμως εδώ από γιατί κατάλησα σε δείτε τη ζωή όλη την μέρα που θα αλλάξουμε μαζί πάλι μέρα που θα αλλάξουμε το λίγο αέρα ποτέ νύχτα μας θα μοιάζει σε νύχτα που μπορεί ποτέ Σας έχει ο Θεός καλά. Κανονικά τώρα γίνεται η παρουσίαση, έχουμε παραγγελιά. Τι κάνεις με την κοπέλα εκεί πέρα, δεν σου είπα να μην πειράζεις εσένα τα κορίτσια. Καλυταρά. Να πεις τα κορίτσια έτσι. Δεν σου είπα να δείξεις τη βέρα σου. Πού είναι η βέρα σου? Έβγαλες τη βέρα του. Πού σου? Και είπες ότι πήγες για ψάρα. Α, τη φοράς. Μπράβο. Θα κάναμε την παρουσίαση, αλλά έχουμε παραγγελιά από την κοπέλα με τα κοραλί. Πού είναι η κοπέλα με τα κοραλί? Νάτι. Ένα κουπλέ, ένα ρεφρέν το πατράκι. Το ξέρετε? Άντε πάμε να το πούμε λίγο, να το μάθεις. Πάρε και σφαί, δεν είμαστε πριν 99.